Άρα για μια οικονομία ολόκληρη ξέρει κανείς πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα. Και στο δεύτερο βασικό, το κυρίως χαρακτηριστικό αυτών των λογαριασμών, δεν λέω τώρα, δεν μπαίνω καθόλου σε θέματα τεχνικά και μαθηματικά, είναι τα λεγόμενα χαρακτηριστικά τουριστικά καταστήματα, δηλαδή η παραγωγή που είναι, που είπαμε, χαρακτηριστική τουριστική και η έμεσα χαρακτηριστική τουριστική. Αυτή η σχέση, έτσι, καθορίζει το επίπεδο βιωσιμότητας ενός τόπου και αναπαραγωγής του σε σχέση με τον τουρισμό. Να σας πω μια πρώτη πρόχειρη προσέγγιση. Χερσόνησος. Πρόχειρη, μην τα πάρετε ως δεδομένα. Ακόμη κοιτάμε, θα αλλάξουν οπωσδήποτε, θα μεγαλώσουν οι δείκτες. Κοιτάξτε, σύνολο επιχειρήσεων 2.498. Μπορεί να είναι, θα πει κανείς ότι είναι 5 κάτω, 5 πάνω, δεν έχει σημασία. Το σύνολο των τουριστικά χαρακτηριστικών επιχειρήσεων που εμείς δώσαμε μέχρι τώρα, με όλα τα προσεγγιστικά λάθη, είναι 1.365 και διαρθρωμένες όπως βλέπετε. Άρα ο δείκτης του 2 προς 1, δηλαδή των χαρακτηριστικών προς το σύνολο, είναι 54,64. Άρα 54,64 των επιχειρήσεων λειτουργούν χαρακτηριστικά τουριστικά. Λειτουργούν δηλαδή με βάση την τουριστική ζήτηση. Και μόνο αυτή. Μόνο αυτή εννοώ ότι αν πάψει αυτή, σταματάει να λειτουργεί και το. Απ' την άλλη μεριά δεν έχουμε καθορίσει καθαρά τι είναι τα έμεσα τουριστικά. Εάν το καθορίσουμε και αυτό, θα δούμε πόσο, εάν τώρα, για να κλείνω, να μην σας κουράζω, εάν πάμε στα προηγούμενα πολύ ωραία στοιχεία που έδωσε η ομάδα η προηγούμενη και μίλησε για το ρόλο της Χερσονήσου, το ρόλο του τουρισμού της Χερσονήσου, τόσο σε σχέση με τον ομό Ηρακλείου, τόσο προς την Κρήτη, όσο και προς την Ελλάδα. Είδατε ότι ήταν 25%, 12%, έτσι. Φανταστείτε από την άλλη μεριά, εάν βάλετε τη λογική των χαρακτηριστικών μέσα σε αυτά τα ποσοστά, τι βασικό και κυρίαρχο στοιχείο είναι για το πώς κανείς αντιμετωπίζει ένα βασική δηλαδή πληροφόρηση και τόσο αναλυτική σαν σύστημα για να καθοριστούν οι πολιτικές που πρέπει να εφαρμοστούν. Χωρίς αυτή την πληροφόρηση, για να μην μακρηγορώ, μπορεί να ακόμη και ενέργειες δημόσιες ή ακόμη και ιδιωτικές ενέργειες να έχουν τα αντίθετα αποτελέσματα από αυτά που επιθυμεί μια ενέργεια να έχει. Γιατί δεν ξέρει που πάει η ενέργειά της. Άρα δηλαδή, με βάση την τουριστική δαπάνη, τα βασικά αρχικά ερωτήματα είναι ποιο είναι το ύψος, από ποιους πραγματοποιήθηκε, ποιος εμπλέκεται στην δαπάνη, ποιο το αντικείμενο προϊόν της δαπάνης. Όπως σας είπα και πριν, ένα βασικό στοιχείο της έρευνας της Τράπεζας της Ελλάδος, που θα δείτε τώρα μετά, ακριβώς απαντά σε μεγάλο βαθμό σε αυτά τα δεδομένα. Απαντά. Είναι δηλαδή, θα λέγαμε, για τους δορυφόρους λογαριασμούς, όπως θα δείτε αμέσως μετά και θα κλείσουμε, να μην κουράζεστε, το πρώτο σκαλί, δηλαδή θα πατήσουμε πάνω στις απαντήσεις, πατάει κανείς στις απαντήσεις το ύψος της δαπάνης, από ποιους πραγματοποιήθηκε, ποιος εμπλέκεται και ποιο το αντικείμενο προϊόν. Δηλαδή το χοντρικό προϊόν, τροπή παραδείγματος χάρη. Μα η τροπή δεν λέει τίποτα, λέει ένα πρώτο βήμα για να μπορέσουμε να την αναλύσουμε. Για τροφή είναι και τα χόρτα, τα βραστά, τροπή είναι και το κοτόπουλο και το κρέας. Δεν ξέρουμε δηλαδή ποιος κλάδος έχει επηρεαστεί. Καταλάβατε. Όπως σας είπα, τα κάνετε να δείτε μετά τα στοιχεία από την εισήγηση του κ. Σπινάκη.